Το πεις αυτό γιατί με έχει σκάσει ότι υπάρχει συνέχεια, μου είπε ο Χρήστος, υπάρχει συνέχεια. Ο χαρακτήρας εκείνος που προσωπικά με ξετρελαίνει του παπαγάλου που τους βρίζει όλους. Εκείνον ξέρω ότι θυμάστε το ανέκδοτο στο Γιαμαράκα. Υπάρχει κι άλλο, λέει, με ενημέρωσε ο Χριστός, και αυτός αρνείται να το πει για κάποιο λόγο και θέλω να τον φέρω σε δύσκολη θέση τώρα να αναγκαστεί να το πει. Καλά κάνεις. Με έφερες ήδη, αλλά τέλος πάντων θα κάνω την καρδιά μου πέτρα. Υπήρχε ένας άλλος παπαγάλος. Πολύ δύσκολο. Πολύ παρακαλιά, ήθελε συγγενείς. Για τον οποίο θα μιλήσουμε λίγο αργότερα. Ένας παπαγάλος στην Τζαναμπέτ σαν τον προηγούμενο, έξω από το πετσό, όλη μέρα καθόταν μια γάδα. Και περνούσε ο κόσμος από μπροστά, αυτός κοιτούσε τον κόσμο. Δεν έλεγε κουβέντα. Περνάει μια κυρία από μπροστά έτσι. Κουράδα, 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 άσχημο μούρα. Έπαθε πλάκα, κοιτάξτε πολύ. Τι κοιτάς, μωρή? Και έφυγε. Ξαναπερνούσε και από το απέναντι. Κουράδα απ' απέναντι, κουράδα. Σου λέει, κυρία, μιλάει σε μένα. Τι κοιτάς, μωρή, τι κοιτάς, πλησιάζει. Τι κοιτάς, μωρή, κουράδα, κουράδα. Μπαίνει μέσα, λέει. Είναι δικό σου, λέει, ο παπαγάλος αυτός έξω. Φυσικά, κυρία μου, λέει, είναι το μαγαζί μου για χόρτα. Πρόσεξε καλά, του λέει. Δεν ξέρω πώς τον έχει εκπαιδεύσει, αλλά με προσβάλλει πολύ άσχημα. Σε περίπτωση που ξαναπεράσω εγώ έξω από αυτό το μαγαζί και με πει κουράδα, άσχημομούρα, άσχημη σαν το χρέος, θα πάρω τον κουγιά και θα σου κλείσω το μαγαζί. Το λέω. Φεύγει η κυρία πάρα πολύ εκνευρισμένη. Πάει και του πιάνει και του λέει: σε παρακαλώ, λέει. Σου έχω μάθει 5 κουβέντες, λέει. Ξέρεις πάσα πες στην κυρία, θα μου κλείσει το μαγαζί, θα μας χαλάσει το. Δεν το καταλαβαίνεις. Δεν θέλω να πειράσει τον κόσμο, κατάλαβες. Ο παπαγάλος του έτσι. Την άλλη μέρα ξαναπερνάει η κυρία από μπροστά. Κουβέντα ο παπαγάλος. Κουντάει το κεφάλι. Γύζει αυτή. Ξέρεις εσύ, ξέρεις εσύ, ξέρεις εσύ. Και ακόμα ξέρεις εσύ. Τι άλλη τάμπουρα είναι αυτός ο παπαγάλος. Αυτό το είναι πολύ μεγάλο. Υπάρχει και ένας στο Ισραήλ. Αλλά γι' αυτό θα μιλήσουμε κάποια άλλη φορά. κάποια άλλη εκπομπή. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πάμε